Και ξέρετε ότι έχουμε δίκιο σε αυτό. Και δεν θα σταθώ στην άδικη ανακοίνωσή σας σε σχέση με το αν προλάβαμε να κηρύξουμε τον Δήμο Διονύσου και αν καθυστερήσαμε, όταν σε 3 ώρες και 25 λεπτά από την ώρα που μας κοινοποιήθηκε το αίτημα, οι υπηρεσίες μας, οι οποίες ήταν ήδη ξενυχτισμένες νυχθημερών, έβγαλαν την κήρυξη. Θα μπορούσα να μιλάω πάρα πολλές ώρες γι' αυτό. Το ζήτημα δεν είναι αν υπάρχουν επικαλύψεις. Δεν υπάρχουν επικαλύψεις. Στο σχέδιο Βορέας ήξερε και ο ΔΔΕ τι έπρεπε να κάνει και ο κάθε Δήμος τι έπρεπε να κάνει. Το ζήτημα αν είναι αν είχαν τα μέσα ή αν μπορούσαν να το κάνουν είναι ένα άλλο ζήτημα, το οποίο βεβαίως εκεί έχουμε και γραφειοκρατικές διαδικασίες σε σχέση με το κλάδο. Το έχουμε αντιμετωπίσει, κύριε Καμίνη, και μαζί αυτοδιοικητικοί έχουμε υπάρξει, ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει. Άρα η όποια κριτική ακούγεται, συγχωρήστε με, αλλά είναι έτσι την εκλαμβάνω, είναι στο όριο της μικροπολιτικής προσέγγισης. Και με λυπεί πραγματικά, γιατί αυτά είναι θέματα τα οποία πρέπει να δημιουργήσουμε μια βάση κουλτούρας που θα μας συνοδεύει από εδώ και πέρα όλους μαζί. Διότι δεν έχει να κάνει με την κυβέρνηση. Έχει να κάνει με ένα μηχανισμό που για πρώτη φορά η χώρα μας, τον εθνικό μηχανισμό, που τέτοια θέματα θα τα έχουμε συνέχεια. Θα έχουμε συνέχεια τέτοια ζητήματα. Το θέμα δεν είναι λοιπόν το ανάθεμα και οι κατάρες, το τι έγινε και τι δεν έγινε. Το θέμα είναι να συνονιθούμε ότι όλο αυτό είναι ένα ζήτημα πατριωτικό και θα πρέπει όλοι να συνεργαστούμε, γιατί απέναντι σε μια κλιματική αλλαγή που μέχρι τώρα, αν θέλετε, ήταν μια περιγραφή όλων αυτών που συνέβαιναν μακριά από την Ελλάδα, τώρα είναι και εδώ. Και το